SCP-1678 Αν London. Κατηγορία αντικειμένο Euclid. Ειδικές διαδικασίες περιορισμού. Το SCP-1678 παραμένει μόνο μερικώς περιορισμένο. Οι κινητές ομάδες κρούσης Tau-4 και Ε6 κατάφεραν να δημιουργήσουν μια αμυντική περίμετρο γύρω από την συνοικία Hyde Park του SCP-1678, με τις περιπτώσεις του SCP-1678-A να σταματούν σε μεγάλο βαθμό τις επιθέσεις τους στην περίμετρο της περιοχής που ελέγχεται από το Ίδρυμα. Μία μακροπρόθεσμη ερευνητική βάση βρίσκεται επί του παρόντος υποκατασκευή και οι διοικητές της Mobile Task Force προετοιμάζουν μία επίθεση στο Μουσείο Φυσικής Ιστορίας του SCP-1678 με σκοπό να καταλάβουν ένα προωθημένο διοικητήριο και να κατευθύνουν τις προσπάθειες άμυνας. Οι τρέχοντες βραχυπρόθεσμοι στόχοι περιλαμβάνουν την κατάληψη και την επέκταση της αμυντικής περιμέτρου στο Μουσείο Φυσικής Ιστορίας SCP-1678, καθώς και την έρευνα και την εξακρίβωση της προέλευσης, της κατασκευής και των αδυναμιών των οντοτήτων SCP-1678-A. Μακροπρόθεσμοι στόχοι περιλαμβάνουν προσπάθειες να σταματήσει, να παρεμποδιστεί ή να ελεγχθεί η παραγωγή των οντοτήτων SCP-1678-A και να επιτεθούν στο κοινοβούλιο SCP-1678, όπου πιστεύετε ότι διαμένει το «ον», η οντότητα ή η νοημοσύνη που είναι υπεύθυνη για τη δημιουργία του SCP-1678 και να συλλάβουν και να περιορίσουν το προαναφερθέν «ον». Περιγραφή. Το SCP-1678 είναι μια πλήρης ανακατασκευή της Βρετανικής πόλης του Λονδίνου σε κλίμακα καθρέφτη, που βρίσκεται ακριβώς 1 χιλιόμετρο κάτω από την αρχική πόλη του Λονδίνου. Επί του παρόντος έχει εξερευνηθεί μόνο η περιοχή του Hyde Park του SCP-1678, αλλά όλα τα κτίρια, τουλάχιστον εντός της εξερευνημένης περιοχής, αντιστοιχούν ακριβώς στα αντίστοιχα επιφανειακά κτίρια από άποψη θέσης καθώς και εξωτερικού μεγέθους και σχήματος, αν και σπάνια από άποψη αρχιτεκτονικής, δομικών υλικών και εσωτερικής διαρρύθμισης. Η πόλη έχει κατασκευαστεί έτσι ώστε να μοιάζει με την πόλη όπως ήταν στην Βικτωριανή εποχή, με κατασκευές σχεδιασμένες έτσι ώστε να μοιάζουν με τον παραδοσιακό φωτισμό με γκάζι που επικρατεί στους δρόμους και με όλα τα σύγχρονα κτίρια της αρχικής πόλης του Λονδίνου να αντιπροσωπεύονται σε βικτωριανό στυλ αρχιτεκτονικής, κυρίως οι ουρανοξύστες της επιχειρηματικής περιοχής. Ο φωτισμός είναι σπάνιος και αναξιόπιστος και είναι γνωστό πως το SCP-1678 απέκτησε σταθερή παροχή οξυγόνου και αερίου. Το SCP-1678 πιστεύεται ότι κατασκευάστηκε ακαριέα με άγνωστα μέσα, με το SCP-1678 Houses of Parliament να χρησιμεύει ως επίκεντρο για την διαδικασία κατασκευής. Αυτό αποδεικνύεται από το γεγονός ότι όσο αυξάνεται η απόσταση από το κοινοβούλιο, αυξάνεται εκθετικά η συχνότητα των ελαττωμάτων στην κατασκευή του SCP-1678, όπως σπίτια που είναι κατασκευασμένα εξ ολοκλήρου από χαλκοσωλήνες ή άλλα αντισυμβατικά υλικά, φώτα αερίου που δεν είναι παρά μία μεταλλική ράβδος στην κορυφή της οποίας αιωρείται μια σφαίρα φωτός, κτίρια που δεν έχουν δάπεδα και στην πιο απομακρυσμένη εξερευνημένη απόσταση από το επίκεντρο δεν υπάρχουν παράθυρα ή πόρτες. Εκτός από τους κατοίκους του Ιδρύματος και τις περιπτώσεις των SCP-1678-A, B και C, το SCP-1678 πιστεύεται ότι είναι ακατοίκητο. Το SCP-1678 πιστεύεται ότι κατασκευάστηκε με σκοπό να φιλοξενήσει τους επιζώντες ενός γεγονότος τέλους του κόσμου της κατηγορίας XK. Αυτό αποδεικνύεται από μια ηχογράφηση που ενεργοποιείται και αναπαράγεται όταν κάποιος εισέρχεται στην πόλη. Ακολουθεί το έγγραφο ηχογράφησης εισόδου. Συμπολίτη μου, αν ακούτε αυτή την κασέτα, τότε ο κόσμος όπως τον ξέραμε έχει τελειώσει. Ο ουρανός έχει σπάσει. Το έδαφος σύεται από το ποδοπάτημα τρομερών ποδιών και όλη η φρίκη και η τρέλα από τις σκοτεινές γωνιές του κόσμου έχει ξεσπάσει για να εκδικηθεί τον κόσμο των ανθρώπων. Όσοι προσπάθησαν να τα περιορίσουν σκοτώθηκαν ή διασκορπίστηκαν.
Και σύντομα μάθαμε ότι το να προσπαθήσει κανείς να πολεμήσει αυτά τα πλάσματα σημαίνει σχεδόν πάντα να αντιμετωπίζει τον θάνατο. Αμέτρητα δισεκατομμύρια έχουν σφαγιαστεί στην προσπάθειά τους να ικανοποιήσουν την ατελείωτη όρεξή τους για θάνατο και δεν υπάρχει τίποτα. Δεν υπήρχε τίποτα που θα μπορούσαμε να κάνουμε για να σταματήσουμε. Το κακό έχει υψώσει τη ματωμένη σημαία του πάνω σε όλα τα έθνη του κόσμου και κράζει την ανίερη νίκη του στο διαλυμένο ουρανό. Ναι, αυτό είναι το τέλος. Αλλά υπάρχει μια νέα ελπίδα. Καλώς ήρθατε στο Unlondon, την πόλη των επιζώντων, την πόλη των ελεύθερων. Μαζί, συμπολίτες, θα περιμένουμε και θα προετοιμαστούμε για τη νέα αρχή, τον μεγάλο νέο κόσμο που θα έρθει σύντομα. Αφήστε τον κόσμο από πάνω να καεί. Εμείς θα αντέξουμε. Αφήστε τα τέρατα να έχουν τον κόσμο τους. Εμείς θα προετοιμαστούμε. Και ας τρέμει η γη με ένα νέο Αρμαγεδόνα, καθώς το κακό θα καταναλώνει τον εαυτό του. Γιατί σου λέω, πολίτη, την ημέρα της καταστροφής του ανθρώπου, οι ακόριστες ορέξεις τους θα τους στρέψουν ο ένας εναντίον του άλλου στην ατελείωτη λαγνία τους για τον θάνατο. Θα περιμένουμε. Και σου λέω, πολίτη, ότι θα υπάρξει ένα νέο πρωινό και θα αναδυθείς από το Unlondon και θα σταθείς ανοιγοκλίνοντας τα μάτια στον ήλιο, καθώς τα παιδιά μας θα παίζουν και θα γελάνε στα οστά των φρικιών που έχουν πεθάνει προπολού. Και θα περπατήσετε χέρι-χέρι προς τη θάλασσα, με τα πρόσωπά μας, προς τον ουρανό, καθώς ο ανατέλων ήλιος θα εγκαινιάζει τη νέα εποχή του ανθρώπου. Και θα συγκεντρωθείτε, πολίτες, στα πόδια μου, καθώς θα καλώ το Unlondon από την ανάπαυσή του και θα ξεπηδήσει σαν φοίνικας από τις τάκτες του παλιού. Και εκείνη την ημέρα, πολίτη, θα υπάρξει μια νέα τάξη πραγμάτων, καθώς θα υψώνουμε τη σημαία της Ένωσης πάνω από τον ολόκληρο κόσμο. Τα περισσότερα εξερευνημένα κτίρια εντός του SCP-1678 φαίνεται να έχουν εξοπλιστεί για τον σκοπό της εξαιρετικά πυκνής κάτοικησης με τα στενά οματοποιημένες χαλίβδινες κουκέτες, ένα κοινό χαρακτηριστικό σε κάθε κτίριο για τον σκοπό αυτό. Οι ερευνητές του Ιδρύματος ενημέρωσαν ότι τα περισσότερα εξερευνημένα κτίρια εντός του SCP-1678 είναι ακατάλληλα για ανθρώπινη κατοίκηση λόγω της μεγάλης συχνότητας μούχλας, υγρασίας και κακής κατασκευής εντός των κτιρίων αυτών. Ορισμένα κτίρια είναι εξοπλισμένα για άλλους σκοπούς, κυρίως η εκδοχή του Μουσείου Φυσικής Ιστορίας του SCP-1678, το οποίο παρουσιάζει ένα έκθεμα με τίτλο «Η πτώση του ανθρώπου» και περιέχει αναπαραστάσεις πολλών γνωστών οντοτήτων SCP, καθώς και εικόνες και έργα τέχνης που απεικονίζουν αποκαλυπτικές καταστάσεις. Η βασική απειλή που θέτει το SCP-1678 είναι από οντότητες που αναφέρονται σε ορισμένες ηχογραφήσεις του SCP-1678 ως Bobbies. Bobby είναι γνωστό ότι είναι ένας βρετανικός όρος αργό της βικτωριανής εποχής για τον αστυνομικό, που στο εξής θα αναφέρεται ως SCP-1678-A. Αυτές οι οντότητες κατασκευάζονται από ανθρώπινα πτώματα που διαμελίζονται χονδροειδώς στο κεφάλι, τους καρπούς, τα γόνατα και τους αγκώνες και συναρμολογούνται με την χρήση απλών βιομηχανικών μεντεσέδων και βίδων. Το κεφάλι είναι πάντα τυλιγμένο σε επιδέσμους. Είναι αντιμένη με στολή παρόμοια με την αστυνομική στολή της βικτωριανής εποχής και είναι εξαιρετικά εχθρική προς το προσωπικό του Ιδρύματος, επιτιθέμενη σε αυτό με αυτοσχέδια όπλα. Πριν από αυτές τις επιθέσεις, το SCP-1678-A εκπέμπει πάντα έναν θόρυβο παρόμοιο με αυτόν της σφυρίχτρας ενός αστυνομικού και όλα τα μεγάφωνα σε ακτίνα 100 μέτρων εκπέμπουν την ηχητική καταγραφή «Αστυνομία», «Alt», «Εγκληματία». Οι περιπτώσεις του SCP-1678 είναι εξαιρετικά ανθεκτικές στην ζημιά και μόνο σφαίρες μεγάλου διαμετρήματος και εκρηκτικά όπλα αποδεικνύονται επαρκή για την καταστροφή τους. Πιστεύετε ότι προέρχονται από ένα κτίριο με το όνομα Bryson's Home for the Poor, όπως αποδεικνύεται από μια φόρμα τύπου τροφίμου που φοριέται κάτω από την στολή. Είναι άγνωστο σε ποιον βαθμό αλληλεπιδρούν με άλλες οντότητες του SCP-1678. Ακολουθεί η περιγραφή των υπόλοιπων οντοτήτων που βρίσκονται μέσα στο SCP-1678. SCP-1678-B. Ρόλος Surveillance ή αλλιώς μάτια στον ουρανό. Οι περιπτώσεις του SCP-1678-B
Είναι βιομηχανικές κατασκευές που μοιάζουν με αυτές μιας μικρής μορφής πουλιών. Αποτελούνται από μια κεντρική μάζα, από κόκκινη οργανική ύλη, η οποία είναι σειραμένη με ένα χάλκινο εξωσκελετό που μοιάζει με σπονδυλική στήλη και οστά φτερών. Το κεφάλι έχει αποδειχτεί ότι είναι μια μικρή βιντεοκάμερα και τα υπολείμματα φτερών και πλαστικού στο εξωτερικό του υποδηλώνουν ότι κάποτε προορίζονταν να μοιάζουν με περιστέρι. Οι περιπτώσεις του SCP-1678-B είναι γνωστό ότι δεν διαθέτουν επιθετικές ή καταστροφικές ικανότητες. Ωστόσο, η ικανότητά τους να παρακολουθούν τις κινήσεις της Task Force δεν πρέπει να υποτιμάται, καθώς είναι προς το παρόν άγνωστο αν είναι σε θέση να επικοινωνούν ή να καλούν περιπτώσεις του SCP-1678-A. Οι περιπτώσεις SCP-1678-B είναι σχετικά εύκολο να προσδιοριστούν και να καταστραφούν. Ωστόσο, ο μεγάλος αριθμός τους καθιστά εξαιρετικά δύσκολο να σταματήσει η παρατήρηση των δραστηριοτήτων του Ιδρύματος. Περιστασιακές αφήσεις σε όλη την εξερευνημένη από το Ίδρυμα περιοχή υποδηλώνουν την ύπαρξή τους. Οι αφήσεις αυτές απεικονίζουν την εικόνα ενός μικρού περιστεριού που παρατηρεί την εγκληματική δραστηριότητα κάτω από τον τίτλο «Τα μάτια του Αν Λόντον στον ουρανό», μαζί με ένα μικρό μήνυμα ότι όποιος καταστρέφει ή βανταλίζει ένα μάτι στον ουρανό αντιμετωπίζει ποινή φυλάκισης έως και 6 εβδομάδων στη μονάδα SCP-1678-C, ο ρόλος του οποίου είναι άγνωστος, a.k.a. RETS. Οι περιπτώσεις του SCP-1678-C μοιάζουν με μια ανθρωποειδή φιγούρα ντυμένη με κουρέλια. Φαίνονται να είναι μεγάλης ηλικίας και είναι συνήθως, αν και όχι πάντα, γυναίκες. Συναντώνται πάντα εκτός της περιοχής που ελέγχεται από το Ίδρυμα. Υπήρξαν πολύ λίγες άμεσες συναντήσεις με τις οντότητες SCP-1678-C και προς το παρόν είναι άγνωστο πόσες περιπτώσεις υπάρχουν ή σε ποιο επίπεδο απειλής αποτελούν για την ασφάλεια του Ιδρύματος. Οι συναντήσεις συνήθως περιλαμβάνουν περιπτώσεις SCP-1678-C που κάθονται σε μια γωνία του δρόμου με ένα πιάτο επετείας, οπότε θα προσπαθήσουν να προσελκύσουν τον νύκτο ή το έλεος οποιοδήποτε προσωπικού του Ιδρύματος που βρίσκεται κοντά τους, προκαλώντας ή παρακαλώντας, ζητανεύοντας για φαγητό ή για χρήματα. Η παροχή τροφής σε μια περίπτωση SCP-1678-C θα κάνει να αρχίσουν να κλαίνε πριν εξαϊλωθούν με μια έκρηξη πυκνού μαύρου καπνού. Το προσωπικό του Ιδρύματος έχει προς το παρόν εντολή να μην αλληλοεπιδράσει μαζί τους. Αναφέρονται εν συντομία σε μια ηχογράφηση του SCP-1678. Μη λυπάστε τον άθλιο. Αφήστε τους να πληρώσουν το τίμημα της προδοσίας τους για όλη την ενιαιότητα. Να θυμάσαι, πολίτη, την ημέρα που θα αναστηθεί το Αν Λόντον θα ανταμείψω τους πιστούς, αλλά οι προδότες θα είναι για πάντα καταδικασμένοι. SCP-1678-D. Ο ρόλος προμήθεια τροφίμων. Γνωστός και ως το Wonderfood του Dr. Goody. Το SCP-1678-D πιστεύετε ότι είναι η κύρια πηγή τροφής που προσφέρεται σε περίπτωση που το SCP-1678 καταληφθεί σε πλήρη κλίμακα. Το SCP-1678-D είναι ελεύθερο και εύκολα διαθέσιμο από ατσάλινα μηχανήματα αυτόματης πώλησης που είναι εγκατεστημένα σχεδόν σε κάθε κτίριο ή δομή που έχει εξοπλιστεί για τον σκοπό της κατοίκησης. Οι αυτόματοι πωλητές είναι κατακόρυφες ατσάλινες αντλίες, παρόμοιες σε μέγεθος και σχήμα με αυτές μιας σύγχρονης αντλίας βενζίνης, που περιέχουν μια σχισμή για τη λήψη κερμάτων και έναν εύκαπτο ελαστικό σωλήνα που καταλήγει σε ένα ακροφύσιο που λειτουργεί με σκανδάλι και θα αναπτύξει μισό λίτρο SCP-1678-D με την κατάλληλη πληρωμή. Σε όλους τους αυτόματους πωλητές αναγράφεται η φράση Dr. Goody's Wonderfood, μαζί με την εικόνα ενός χαμογελαστού παιδιού που απολαμβάνει ένα μπολ με SCP-1678-D και φυσαλίδες κειμένου που ενημερώνουν ότι το SCP-1678-D κοστίζει μόνο ένα φουρνίκι το μπολ, ότι περιέχει όλα τα θρεπτικά συστατικά που χρειάζεστε και αποκαθιστά πλήρως την υγεία και την ζωτικότητα.
έχει αποδειχθεί εξαιρετικά ελκυστικό για περιπτώσεις SCP-1678-B-C και ένα άγνωστο είδος χρωματιστού μαλακίου που έχει παρατηρηθεί να τρέφεται με τυχόν διαρροές. Το SCP-1678-D είναι ένα συνθετικό ζελέ αμύλου, το οποίο είναι σε μεγάλο βαθμό εμπλουτισμένο με διάφορα μέταλλα, βιταμίνες, λίπη και ιδιογκωτικούς παράγοντες. Επιπλέον όμως, περιέχει διάφορες άγνωστες μοριακές δομές και διάφορες κατασκευασμένες έλικες DNA που μεταφέρονται μέσα σε συνθετικές κυταρικές δομές. Έχει την ίδια σύσταση και γεύση με τον χυλό. Όπως διαφημίζεται, περιέχει όλα τα θρεπτικά συστατικά που είναι απαραίτητα για την βραχυπρόθεσμη επιβίωση. Ωστόσο, οι ερευνητές του Ιδρύματος ενημέρωσαν ότι για την περίοδο μεγαλύτερη των 6 εβδομάδων οι χρήστες του SCP-1678-D θα γίνουν επικίνδυνα λιποβαρείς λόγω των χαμηλών επιπέδων λίπους και πρωτεΐνης στο SCP-1678-D και έχουν μεγάλη πιθανότητα να προσβληθούν από ασθένειες όπως το σκορβούτο, αν επιχειρήσουν να επιβιώσουν καταναλώνοντας μόνο το SCP-1678-D. Το SCP-1678-D φαίνεται να είναι σκόπιμα κατασκευασμένο για να χειραγωγεί τον ψυχισμό των κανονικών καταναλωτών. Μέσω ενός μείγματος άγνωστων μοριακών ενώσεων, οι τακτικοί καταναλωτές είναι πιο υπάκουοι στην εξουσία, είναι λιγότερο πιθανό να διαπράξουν πράξεις βίας, είναι λιγότερο πιθανό να προβούν σε σεξουαλικές επαφές, έχουν μειωμένη ικανότητα φόβου ή πανικού και έχουν σταθερά υψηλό ηθικό. Επιπλέον, έχει επίσης μηχανικές παρενέργειες, όπως καταθλιπτικά συμπτώματα και πονοκεφάλους. Εάν ένα υποκείμενο εγκαταλείψει ξαφνικά την κατανάλωση του SCP-1678-D, λόγω της δυσκολίας δημιουργίας τροφής εντός του SCP-1678, το SCP-1678-D θα χρησιμεύσει ως κύρια πηγή τροφής σε περίπτωση κατοίκησης μεγάλης κλίμακας. Το προσωπικό του Ιδρύματος απαγορεύεται να καταναλώσει το SCP-1678-D, ακόμη και σε μικρές ποσότητες. Δεν παράγουν όλοι οι αυτόματοι πολιτές SCP-1678-D με την ίδια ποσότητα, με ορισμένα μηχανήματα να χρησιμοποιούν αλλοιωμένες μορφές που έχουν προκαλέσει σοβαρές διανοητικές ή σωματικές ανομαλίες ή θάνατο στον καταναλωτή. Προς το παρόν, δεν είναι σαφές ποια οντότητα ή νοημοσύνη είναι υπεύθυνη για την δημιουργία και τη συντήρηση του SCP-1678. Δεν είναι σαφές για ποιον γεγονός ή καταστροφή προετοιμάζεται το συγκεκριμένο SCP.